Δεν άρχισα. Τι γίνεται, Αστέα? Καλά, δεν κάνετε καλά. Καλά. Ο Μαγιά, δεν μπορώ να είμαι δίπλα στο Γιώργο Καπουτζίδη, κάτι γίνεται μέσα. Γιατί, έλα εδώ, καλίτσα. Καλύτερα. Τσόνθες κι εσύ, έτσι. Έλα κι εγώ. Έτσι όπως είμαστε λοιπόν. Ένα ωραιότατο συγκρότημα, γκρουπάκι. Πάμε πρώτα που θέλετε να πάμε. Έλατε να το αποφασίσουμε μαζί. Πάμε. Στον πάνω. Στον πάνω. Ναι. Συγχαρητήρια. Πραγματικά γιατί το είπατε με πολύ αγάπη και με πολύ ψυχή. Που δεν το τόνισε. Την ψυχή. Την τόνισε κι εσύ τόσο όμορφα. Το ψυχή μου, ε. Ναι. Σε κάθε πρόβα αυτό σκεφτόμουν. Λέω. Ψυχή. Οι Έλληνες από ψυχή πολύ. Έχεις πολύ ψυχή εσύ ήδη, Αριστεά μου. Σάκη, αυτό που είπε πριν ο Πάνος πολύ σωστό, με πόση αγάπη το έκαναν αυτό το πράγμα και σας αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και το κάνατε και, πιο δύσκολο από ό,τι ήταν. Ευχαριστούμε. Κωστή, έρχομαι και σε σένα πριν ακούσουμε την απόφαση της Έλενας. Γλυκύτα τα μου πλάσματα, ξέρετε τι δύσκολο ήταν αυτό το τραγούδι. Αυτό το τραγούδι, όταν το λέει κάποιος, πρέπει να έχει την αίσθηση ότι σταματάει να γυρίζει ο πλανήτης. Ότι κινητοποιούνται τα πάντα, ότι γίνεται ένα stop καρέ στη ζωή και μένει εκεί παγωμένος και το λέει μέσα από την ψυχή του, χωρίς να υπάρχει καμία επίγνωση σωματικής και οντολογικής διάστασης. Έλα, Έλενα μου. Τους έβαλα λίγο δύσκολα, αλλά παρόλα αυτά, εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με τα κορίτσια. Τρελαίνομαι με την Αριστεία που έχει. Γιατί είναι περσόνα καλλιτέχνης. Επειδή έχει τύχει να κάνω πρόβα μαζί της και γύρω στις 2 η ώρα το μεσημέρι με το που έχει τελειώσει το σχολείο, το οποίο μου έρχεται κανονικά ως σχολιόπεδο, και με το που πατάει το πόδι της εδώ μέσα, είναι περσόνα. Ήρθε στις επόμενες πρόβες, μου ήρθε πάλι με το γυαλί. Πεθαίνω με τα τακούνια της και αυτά και λέω μπράβο, 16 χρόνια εγώ δεν φορούσα τακούνια. Αλλά δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Η Τζο από την άλλη, νομίζω ότι είσαι το πιο όριμο 18χρονο παιδί που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Παρόλο που προσπαθούσαμε τελευταία να λύσουμε την ιστορία εδώ με τον boyfriend. Όχι καλέ, δεν θυμάσαι στα πλάι. Έχει γράψει και τραγούδι, ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Όλοι σταματήστε. Θα το ακούσει ο πατέρας ή θα τον δει ρωγό. Ναι, ο πατέρας το ρωγό. Για άλλη επιλογή έτσι δεν το λέγανε. Είδες που το θυμάμαι. Ευχαριστώ. Ωραίο τραγούδι ήταν, Τζο. Μπράβο. Τέλεια το τραγούδι και γράφηκε πολύ ωραία. Αναμένω για να ακούσω. Οπότε, και άλλα. Οπότε, Έλενα, τι κάνουμε? Λοιπόν, είμαι συγκλονισμένη και από τα δύο τα πλάσματα αυτά. Αλλά έχω αποφασίσει ότι θα συνεχίσω με την Τζο. Μπράβο! Θα μπορούσα να σου πω ένα τραγούδι, γιατί φεύγω τώρα. Ένα μικρούλι. Λοιπόν. Πες το τώρα. Άντε, ας το πει. Πες. I keep on falling here alone. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, and sometimes I feel used. Love you, darling, make me so confused. I'll keep on falling in and out of love with you. Και ένα πολύ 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 μεγάλο μπράβο στην υπέροχη Τζο που κερδίζει το εισιτήριο για τα νόκα. Και επειδή μείνατε μαζί στη σκηνή, νομίζω και το ζήσαμε όλο σαν συγκρότημα, θα σας αποχαιρετήσω και μαζί. Να είστε καλά που κορίτσια. Είπανε μαζί θα πρέπει να φύγουμε. Ραντεβού με την Τζο στα νόκα. Μου αγάπη μου. Εγώ Τζο μου.
Έλα λοιπόν, θυμάει η Τζοσε. Κοιτάει το αρχή. Θα πέσει. Αριστεία. Το πάθος και το μπρίο στο κείμενο φόλη. Αυτή η ψυχούλα που έβγαλε. Γιατί δεν την έβγαλε. Φίλε σε μένα, δεν έχει. Γιατί δεν την έβγαλε το άλλο. Θε να δώσει και ένα φυλάκι στο σάκι. Θέλω εγώ. Γιατί δεν βγάζω. Τι ήταν αυτό που έκανε τώρα. Αυτό που έκανε τώρα τι ήταν. Τέλειο. Βρες το και στα ελληνικά τραγούδια το ίδιο πάθος. Ψάξτε το λίγο. Ψάξτε το. Θέλω πρόσεξη.